καθώς επίσης τσαντάγια κατασκευασμένα με τέχνη και ορτάρια, τις κάλτσες τις παραδοσιακές. Στην 7η Σαντά παρατηρούσε κανείς κάποια κίνηση, ζωή και χαρά τα Χριστούγεννα, γιατί τότε συνήθως επέστρεφαν οι σουλατσίδες, οι ξενιτεμένοι, όπως τους έλεγαν, οπότε και γίνονταν οι γάμοι, οι αραβώνες, τα βαφτίσια, τα γλέντια και οι χαρές. Το ίδιο συνέβαινε και σε άλλες περιοχές και ήταν πολύ δύσκολη η επιστροφή μέσα στο καταχύμωνο, γι' αυτό και οι γυναίκες ψυχοτραγουδούσαν. Ρασόπα ντο συρίζεται, ποτέ με ντο βεάτε, θα έρθει το μικρό ταρνίμ και από εσάς φοάτε. Κωνσταντίνος Τσαχαλίδης. Ρασόπα ντο συρίζεται, ποτέ με ντο βεάτε, θα έρθει το μικρό ταρνίμ και από εσάς φοάτε. Και στην Ήμερα και Κρόμνη, όλη την περιοχή της Χαλδίας και τα 32 χωριά του Αρταγματέν, καθώς και στο μεταλλείο του Ταύρου, το Μπουγάματεν, οι κάτοικοι είχαν ετοιμάσει τους καβουρμάδες, δηλαδή το καβουρδισμένο κρέας με το λίπος του, το οποίο και πάστοναν για να διατηρηθεί όλη τη διάρκεια του χειμώνα. Κατά παρόμοιο τρόπο συνέλεγαν και τα γλυκά τους, τα τσίρεα, τα αποξηραμένα χλάδια ή μήλα, και τα στύπα, τα τουρσιά, από λάχανο, πράσινο ντομάτες, πυρπυρίμια και άλλα. Ιδιαίτερα τονίζουμε ότι στον Πόντο τα στύπα γινόταν μόνο με αλάτι χωρίς ξύδι και γι' αυτό ήταν πεντανόστιμα. Στην περιοχή Κιλικίας και ιδιαίτερα του μεταλλείου του Ταύρου, οι νοικοκυρέοι έκαναν έγκαιρα τις απαραίτητες προμήθειες για τη χειμερινή περίοδο, γιατί ο χειμώνας σε μερικές περιοχές διαρκούσε ακόμα και 6 μήνες. Εκτός από γενικές προετοιμασίες, τις σκηνές σε όλο τον Πόντο, εδώ έκαναν και τα σταφύλια, το πετμέζ, το ρετσέλ και τα κιοφτέρια, κατασκευασμένα όλα από εγχώρια φαρίνα, το νησαστέ, βρασμένοι με μούστο. Επίσης παρασκεύαζαν και παντουρμάδες από ψύχες καρύδι που τους βουτούσαν σε υγρό παρασκεύασμα από μούστο και νησαστέ. Ένα πρωτόγονο μέσο θερμάσεως ήταν και η σάγκα. Το αναφέρω επειδή θα το ακούσουμε αργότερα σε ένα ποίημα. Στην Κερασούντα, Σαντά και Χαλδία. Η σάγκα ήταν ένα τραπέζι χαμηλό που από κάτω είχε ένα μαγκάλι αναμένο. Το τραπέζι ήταν σκεπασμένο με στροσίδια και οι ένοικοι του σπιτιού βάζαν τα πόδια τους κάτω από το κάλυμα όσο αντέχανε για να ζεσταθούν. Το κορμί τους το είχαν σκεπασμένο με το γεργάν, το πάπλωμα. Μάλιστα αναφέρεται ότι το χειμώνα έτρωγαν πάνω στη σάγκα αφού έβαζαν επάνω σε ένα μεγάλο χάλκινο δίσκο το σινί, ενώ τις άλλες εποχές έτρωγαν σε χαμηλά τραπέζια οι σοφρά ή οι σοφράδες, καθισμένοι σε ξύλινα χαμηλά καθίσματα, τα σκαμνόπα. Όλες αυτές τις δυσκολίες που πέρασαν οι πρόγονοί μας στον Πόντο μπορεί κανείς να τις δει συγκεντρωμένες σε λίγους μόνο στίχους ενός τραγουδιού με τίτλο «Αγάπη κόρης», Πινελόπη Μιχαηλίδου. Αργανεμία βουλκανής και συνταρά στα σόνια και οκτικές κρύος θάνατος που δέμψει και λαγκάζει. Αντάλλανε στα τα βουνά και βοητών τα ορμία καθολωμένα τα νερά ποτάμα κουβαράουν. Σουφρώνω γέρο στο κρεβάτ, η γραία ο γεργάνας, αν το σέρωμα καράχεται σπιχάτο μαξιλάραν, αν τη σώρα ξάει και βρίσκεται, κοίτηκα με τη τζόγα και τα παιδό παλικούντα της έκατα ποδάρα. Και στα 32 χωριά του Αρταγματέν ο χειμώνας ήταν βαρύς. Με φτιάρια άνοιγαν τον δρόμο ως το Τσάλ, περιοχή, για να μπορέσουν τα πίμνια και προπάνω τα γίδια να φάνε λίγα βλαστάρια, βελανιδιά ή χλωρά φύλλα από πεύκα. Το χειμώνα δεν υπήρχαν βαριές δουλειές και τις ημέρες των Χριστουγέννων η ασχολία γινόταν μόνο την ημέρα, ενώ τα βράδια του 12ημέρου είχαν αργία. Και στο Σταυρίν υπήρχε το ίδιο ρήμα από σιωνατίζω, όταν χιόνιζαν τους δρόμους. Χριστουγεννιάτικα κάλα για τη συνέχεια, θα ακούσουμε από τα παιδιά μας, υπήρχαν πολλές παραλλαγές των χριστουγεννιάτικων καλάντων στον Πόντο. Στην περιοχή Αργυρουπόλεως, στην παραμονή των Χριστουγέννων, το θύμισμα ή το θυμιστάν έλεγαν «Άι αφέντα καλέ μ' αφέντα, άι να ζεις και μη κοιμάσαι, αν κοιμάσαι εγνεύσον, έρθαν τη Χριστού τα παλικάρια, θέλουνε ούβας και λεφτοκάρια, εσείς σωταρές κι εγώ συμπόρταν, φέρον το φετήρ, θέλω να πάω». Τσαχαλίδου Μορφούλα, μας απαγγέλει ποίημα εορταστικό χριστουγεννιάτικο από το Τσάμπασί, από τα χωριά Γεϊλέ Γιοζού των Κωτιόρων.
Φιλέοντε χριστιανοί εκ τρυφεράς καρδίας και εξηλαίων παιδικών τη του Χριστού Αγία. Γεννήσεως ακούσατε, οδύνη εκφερωμένη. Καλησπέρα άρχοντες και αν είναι ορισμός σας, Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω στο αρχοντικό σας. Χριστός γεννάται σήμερα εν Βηθλεέμ την πόλη, ουρανία γάλαντε, χέρια εκτίσεις όλοι. Εν το σπηλαίον τίκτοτε εν φάτην των ολόγων, ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των όλων. Πλήθος αγγέλων ψάλμψη, το δόξα ενεψίστης και τούτον άξιον εντοπιμένο πίστης. Εκ της Περσίας έρχονται τρεις μάγοι με τα δώρα, άστρα λαπρό τους Αττική, χωρίς να λείψει ώρα. Φθάσαντες εις Ιερουσαλήμ με πόθον ερωτώσει, που εγεννήθη ο Χριστός να πάει να τον ευρώσει. Φωνατιστοί το προσκυνούν και δώρα το χαρίζουν, Σμύρνων χρυσό και Λίβανον, Θεόν τον εφημίζουν. Τη Σμύρνων μένος άνθρωπον, χρυσόν ειδός βασιλέα, το Λίβανον δε ως Θεόν, το πάντων βασιλέαν. Δια Χριστόν ως οίκουσεν ο βασιλεύς Ηρώδης, αμέσως εταράχτηκε και έγινε θηριώδης. Πάλι από την περιοχή των Κωτιώρων, τη γνωστή μας Όρντου, ακούμε ένα άλλο κάλατο, η Σοφία Σαπουρίδου στο μικρόφωνο. Ανάρχος Θεός καταβέβηκε και την Παρθένο κατόκισε. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Βασιλεύς των όλων και Κύριος, ήλθε στον Αδάμ αναπλάσεστε. Γηγενείς κυρτάτε και χαίρετε, τάξη των αγγέλων εφραίνατε. Δεύτερος πηλαιών κατήδαμεν, κείμενον εφάτην των Κύριων. Εξ Ανατολών μάγοι έρχονται, δώρα προσκομίζουν συνάξια. Ζητούν προσκύνησα τον Κύριο, τον το σπηλαίο τεκτόμενο. Οίκουσιν Ηρώδης το μήνυμα, κι όλος εταράχθε δόλιος. Θεόδρομον άστρο, θεόμενοι μάγοι, των Περσών ξεκίνησαν. Η Δούσα Μαριάμ, την ευσέβεια πέδων, το Χαλδόν η Γάλτα. Ευχαριστούμε. Ο Δούκας μας λέει τα κάλατα από την περιοχή της Ήμερας. Καλησπέρα ναύδιος και αν είναι ορισμός σας. Ο Σπύρος Θεία Γέννηση να μπω στα εργοτικό σας. Χριστός γεννιέται σήμερα να δουλεύει την πόλη, η ουρανία γάλαντα χειράει κτήσεις όλη. Το σπηλαίον τίκτεκτε εμφάτη των αλόγων, βασιλεύ των ουρανών και ποιητής των όλων. Πλήθωρον αγγέλους ψάλους, τον δόξαν υψής και τούτο άξιον εστί των λιμένων πίστη. Εκ της Περσίας έρχονται τρεις μάγοι με τα δώρα, άδουν ο λαμπρό τους οδηγεί, χωρίς να λείψει η ώρα. Έφτασαν Ιερουσαλήμ με πόθον ερωτώσει, που γεννήθηκε ο Χριστός να πάνε τον ευρώσει. Ο Λευτέρης ο Παπαδόπουλος στη συνέχεια από το χωρίο Ανδρεάντων της περιοχής της Αμισού, της Αμσούντας, μας λέει το κάλατο της περιοχής. Άναχος Θεός καταβέβηκε και εν την Παρθένο κατόκισε. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Βασιλεύς των όλων και Κύριος, ήλθε τον Αδάμ αναπλάσαστε. Χερουβίμ, Χερουβίμ, χαίρε, Χερουβίμ, χαίρε δέσποινο. Γενείς και πτάτε και χαίρεστε, τάξη των αγγέλων εφραίνεστε. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Δόξα εν εξής εκράβγαζον, Κύριον Θεόν ομολόγησαν. Χερουβίμ, Χερουβίμ, χαίρε, Χερουβίμ, χαίρε δέσποινο. Ελεεί τον κόσμο ο Κύριος και ανακαλείται τον άνθρωπο. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Ζήτησε και σώσε το πρόβατο. Η Σοφία Ιτσιμπούκα. Κόρη πασκίδα κοίδεσμε, κόρη πασκίδα και γνώρισμε, πασκίδα και εμένες, με τεμέση καλαντά τα νύχτα. Έρθανε με καλαντέθα καλαντάξι, μενός όταν έρχεσαι να έρθει το χαμπάξι. Ασυχιστού γούστα κάλαντα φαΐα και ποτία, αυτόν και πίν και χελώδια τα νέα και τα παιδιά. Ευχαριστούμε, Σοφία. Ο νέος όταν έβλεπε ότι η καλή του δεν του έδινε σημασία, αναρωτιόταν αυτό που μας είπε η Σοφία. Κόρη πασκίδο κοίδεσμε, πασκίδο ξεγνωρίσμε, πασκίδο κέμπνεσμε τεμέν, την καλαντάρτα νύχτας. Υπήρχε όμως και ο νέος ή η νέα που είχε κουραστεί να περιμένει, οπότε απελπισμένα παράγγελε να έρθει το Γενάρη, γιατί διαφορετικά παρακαλούσε να έρθει η είδηση του θανάτου του. Έρθαν αρδίν τα κάλαντα, έρθεν ο καλαντάρτσι, μενόσα και αν κέρχεσαι να έρθει το χαπάρτσι. Και στον Πόντο οι γιορτές των Χριστουγέννων της Πρωτοχρονιάς και των Φώτων, δηλαδή τα καλαντόφωτα, γιορτάζονταν με μεγαλοπρέπεια και το κάθε φτωχικό σπίτι θα είχε αποθηκεύσει τρόφιμα και ποτά για όλους, ακόμη και για συγγενείς και φίλους. Θα έδιναν στα παιδιά δώρα, θα εκαλαντίαζαν τα παιδεία, θα εκαλαντίαζαν το πεγάδ, θα φρόντιζαν ιδιαίτερα ακόμη και τα ζώα τους. Με πιο πολύ από αυτές τις μέρες χαίρονταν τα νέα τα παιδιά.
Ας οι Χριστού στα κάλαντα φαΐα και ποτία, ας τρώνε και πίνουν και σέρνταν τα νέα κατά παιδεία. Η Παρασκευή Τσιμπούκα στη συνέχεια. Στα 32 χωριά του Άνταγματέν το Γενάρη έλεγαν και στην παραμονή της Πρωτοχρονιάς τα παιδιά έλεγαν τα κάλαντα, τα συνηθισμένα. Εκτός από αυτά όμως έλεγαν και το εξής δύστιχο. Δώρα δίδει βασιλείας, δώρα δίδει ευτυχίας, δώρα δώτε, δώρα πάρτε και βασίλειο τιμάτε. Ζείτε, ζείτε και ευτυχείτε και το έτος να χαρείτε. Κάλαντα, καλό στο καλαντάρι, αγούρ παιδεία και θελικά μουσκάρα. Έρθαν ο νεόχρονος και δέβαινε παλαιόχρονος. Ευχαριστούμε Παρασκευή. Τα κάλαντα τα έφταλαν και μεγάλοι και θεωρούσαν κυρίως κάλαντα μόνο αυτά της ημέρας της Πρωτοχρονιάς. Υπήρχε μάλιστα συνήθεια ένα μέλος της οικογένειας να κοιμάται σε συγγενικό σπίτι, γειτονικό, ώστε το πρωί της Πρωτοχρονιάς να κάνει ποδαρικό με την ευχή. Κάλαντα, καλό στον καλαντάρι. Αγούρ παιδεία και θελικά μουσκάρια. Έρθεν ο νεόχρονος και εξέβαινε ο παλαιόχρονος. Λέγοντας αυτά, ταυτόχρονα σκορπούσε μέσα στο σπίτι και διάφορα γεωργικά προϊόντα όπως καλαμπόκι, φασόλια, φουντούκια για το καλό του χρόνου και την αύξηση της γεωργικής παραγωγής. Όμηρος Πολατίδης, πρωτοχρονιάτικο κάλαντο από το Σταυρί. Κάλαντα, καλό στο καλαντάρι, αγούρ παιδιά και θελικά μουσκάρι. Καστανίτα, κολοτζίφε, νοσάκας, πουλιά και χοντρά χαψία. Εξέβαμε ασυκακοχρονία και σέβαμε ασυκαλοχρονία. Μπράβο μου. Την παραμονή το βράδυ τα παιδιά όπως και τα Χριστούγεννα γυρνούσαν στα σπίτια τους και έλεγαν τα κάλαντα. Στην περιοχή Μεσοχαλδίου το πιο συνηθισμένο τραγούδι στα νεότερα χρόνια ήταν το Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Σήμερα ακούσαμε και αρκετά κάλαντα χριστουγεννιάτικα και πρωτοχρονιάτικα ποντιακά, τα οποία είδατε ότι ήταν στην ελληνική γλώσσα τη δημοτική. Ήδη από την περίοδο του τελευταίου αιώνα που οι δικοί μας ζούσαν στον Πόντο, είχε πάψει να ομιλείται στις πόλεις η ποντιακή γλώσσα και ομιλείται κυρίως στα χωριά. Τα κάλαντα τα οποία ακούμε είναι κυρίως των μεγάλων πόλεων. Γιώργος Μιχαηλίδης μας λέει κάλαντα. Αρχικάλαντα και αρχή του χρόνου, αρχιμήλωνεν, αρχικηδόνεν, αρχιμούσκονεν το μυρισμένο. Εμυρίσαστο ο κόσμος ούλο, ο κόσμος ούλο και ο βασιλέας. Για μυρίζατο και εσύ αφέντα. Δεν φασοταρές και ένα συμπόρτα. Χάτσι ρόπα, χαμηλόπα, χαξεράβα και μελόπα. Ευχαριστούμε Γιώργο. Στον Πόντο όπως και στην Αθήνα κατά την αρχαιότητα οι περισσότεροι γάμοι γίνονταν τον Γενάρη, γιατί τότε επέστρεφαν από την ξενιτιά στα χωριά τους οι νέοι. Φέτος, νεοφέτος, θα σκάει χρονία, τώρα εσύ, εσένα ωραία. Θα σκάει ώρα, εσύ, θα ακούς τη χώρα. Θα σκάει φέτος, κοσιαφέρωσε ο φέτος. Μπράβο Σιχίλη. Η Δενατία Συμπελίδου μας είπε «Καλαντάρης και νέον έτος, κόρα ανάνομαι ο φέτος. Καλαντάρης καλή χρονία, κόρε εσύ εσέν ορία. Καλαντάρης και καλή ώρα». Ο φέτος και τα κάλαντα, ο φέτος και τα φώτα, θα έρχομαι τριγώνα μ' άφησα ανοιχτό την πόρτα. Έρθεν αγνώπον τη Χριστού τα κάλαντα τα φώτα, άνοιξον την αγκαλόπον σου την παραδεί στην πόρτα. Μπράβο σου μικρά. Ο Άγιος Βασίλειος, όπως τονίζει και ο Δημήτρης Λουκάτος, είναι κάτι ανάμεσα σε πραγματικό ιεράρχη της Κεσαρίας και σε ένα συμβολικό πρόσωπο του ελληνισμού που ξεκινούσε σαν μεσαιωνικός πεζοπόρος με το ραβδί στο χέρι και εκείνο που έφερε στους ανθρώπους ήταν περισσότερο συμβολικό, η καλή τύχη και ιδιαίτερα η ιεραρχική του ευλογία. Όπως μας περιγράφει τον Άγιο Βασίλειο, έτσι σχεδόν το συναντάμε και στα κάλαντα των Ελλήνων του Πόντου. Έτσι στη Συνόπη όταν έφτανε δήλωνε ο Άγιος Βασίλειος «Εγώ γραμματικός είμαι, τραγούδια δεν εξεύρω». Η Ελένη Κουστανίδου στη συνέχεια μας λέει κάλαντα από την ημέρα του Πόντου. Η Μένη που είναι?
παρημέρεα κρατεί ένα κομμάτι ψωμί και ένα κεφάλι σκόδων. Στη τσάνανα ενόμωσε αγκούρα και πιπέρα. Σαν τη μερέα ευέλικτα πέσεις και τελεία. Μπράβο. Και για το τέλος έχουμε τον Ηρακλή τον Ηλιάδη, ο οποίος μας λέει, αν και Σαμσούντιο στην καταγωγή, μας λέει κάλαντα από τα Σούρμενα. Καλαντάρι, καλαντάρι, τρεις τσαπούλας ποδάρι. Ο κόντουρος φέρει το κρύο, να σαν εκείνον πως το βίο. Μην κορφίζετε το μάρτ, ατόσες πολλά είναι. Έρθαν και Απριλής, δύο λόγια να μου σλείς. Έρθαν και ο Καλομηνάς, φοβούμαι σύναπτυνας. Έρθαν και ο Κερασινός, και ο καιρός είναι κόκκινος. Έρθαν και ο Δερνοχώρης, έπαρε το δρεπάν στους Σέρες. Άκους είναι τα γεμίσια, ως την κορφή είναι τα ξυνήσια. Ο Σταυρίτες 60 φύλλα και μαρέντα είναι τα ξύλα. Σάι Δημήτρη το μήνα, μη φοβάσαι ξάει την πείνα. Τα εργήτα στο λιμάνι, τα χαψία σου οδηγά. Έρθαν και ο Χριστουγεννιάτης με τα σώνια Χριστουγεννιάτης. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά μας και θέλουμε να πούμε και στους γονείς να μεταφέρουμε ένα μήνυμα. Ο πατήρ Ιωάννης πιστεύω και πιστεύουμε ότι κάνει ένα έργο το οποίο αγγίζει τις καρδιές μας και τις συνειδήσεις μας και είμαστε κοντά του για να βοηθήσουμε σε κάθε προσπάθεια και σε κάθε ιδέα η οποία υπάρχει. Θέλουμε να είστε όλοι κοντά και χωριανοί, γιατί έρχονται και παιδιά και γονείς και από διπλανά χωριά, και από το Ελεσλή και από το Χινοδιό και από το Κιλάδι. Θέλουμε να ενεργοποιηθούμε και εμείς σαν χωριό και όσο μπορεί περισσότερους ανθρώπους να τους μαζέψουμε. Τα παιδιά μας μαθαίνουν την ποντιακή γλώσσα, τους ποντιακούς χορούς. Αν μπορέσουμε στη συνέχεια να βάλουμε και τις άλλες παραδόσεις. Μαθαίνουν εκτός αυτού να λειτουργούν μέσα στην ομάδα, για να μπορούμε όταν θα φτάσουν σε μια ηλικία δόκιμη να είναι πια ετοιμασμένοι και να ξέρουν πώς θα λειτουργήσουν στις ομάδες τις κοινωνικές. Θέλουμε σε αυτό να συμβάλλετε όλοι. Υπάρχει και η αμέριστη συμπαράσταση από το Δήμο, είναι κοντά μας, σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να είστε όλοι. Στείλτε τα παιδιά σας στην ενορία. Παρακαλούμε πολύ. Από τη Σερήμου ο πρόδρομος Κάλαντο της Συνόης του Πόντου. Βεβαιόν βασιλέα ευάπησεν εις τον Ιορδάνη τον ποτάμο. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχησε Κύριος. Γηγενείς κυρτάτε και χαίρεστε, τάξεις των αγγέλων εφραίνεστε. Κύριον και Θεόν ομολογήστε. Άγιος, Άγιος, Άγιος υπάρχησε Κύριος. Έλεγεν στον κόσμο ο Κύριος να αναγεννήσει τον άνθρωπο. Και σώσον το προβατόν, το αμφολός ο Θεάνθρωπε. Άγιος, Άγιος, Άγιος
Βασιλιά μου, είσαι Ιησού και σωτήρα μου. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Παυλάκη τον Δρανινό, πάνω και δίπλα στην χοροδία μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.